Μπουνάτσα μετά την καταιγίδα στο όμορφο Νιδρή. Με όλον τον εξοπλισμό ετοιμαζόμαστε για ένα ψάρεμα. Ψάχνοντας για καλαμάρια με δύο αισθητήρες DFSBL TM150. Η θάλασσα είναι πολύ φωλή λόγω της καλοκαιριάς. Τα πρώτα Βάλει στο στόμα της. Πάμε κάνει κύριος. Το βάλει στο στόμα της. Άψε. Άντε πάρτο. Το καλά. Κύριε. Φύγε. Δεν το πήρε καλά. Για να το σπίτι σου. Πάει. Πάει. Έλα, τίποτα, μόλις έχασα μια σφυρίδα. Μόλις έχασα μια σφυρίδα. Καλή. Με κάρφωσα, την έφερα λίγο, μου φύγε. Δεν έφαγα. Δεν έτρωγε. Τώρα έβγαλα 4. Τώρα από κάτω είναι στο ξαναρίχνω όπως είναι. Το έφαγε, δεν το έφαγε, το καλαμάρ δεν ξέρω. Μαλάκα, θα ανεβαίνει. Πού είσαι, δεν πήγε? Πήγα λίγο, είχα 3 πιέσεις, μία ήταν ζωντανή, την 4-2-3 ώρες, δεν έβγαλα τίποτα, μετά την έπτεσα και τώρα σκέφτομαι να γυρίσω ή να σκοτώ να φύγω και πάω να σκοτώ να φύγω.
Η μπουτάνα ρε μαλάκα, το είχε μία ώρα μέσα στο στόμα της ρε μαλάκα, δεν την πήρε. Α, ανεβαίνει πάλι. Ανεβαίνει πάλι. Ωπού μαλάκα φωτογραφία. Ανεβαίνει πάλι. Πάρ' το πήρε. Το πήρε στον αέρα. Το πήρε στον αέρα. Το πήρε Μίλτο. Θα το βγάλω και βίντεο με την Pro. Καλή. Φρένα. Ναι. Καλή. Σαν να αντέξετε τα εργαλεία μου. Καινούριο νήμα είναι. Το έχω και βίντεο. Έχω γίνει YouTuber, να ξέρεις. Κώστας Κομινάτος. Μαλάκα, μου το πήρε μες στο στόμα. Την έχασα. Το σκόνο πάνω να δω, αλλά είδα ότι ήταν βαρύ, άρα το καλαμάρι ήταν επάνω. Και το ξαναφήνω. Και το πήρε στον αέρα, ανέβηκε 7-8 μέτρα πάνω. Λέω μου το πήρες και το είχε στο στόμα της ρε και δεν έκανε κίνηση. Την καρφώνω και την παίρνω λίγο και μου φεύγει. Το σκόνο πάνω τώρα το καλαμάρι να δω να το βγάλω. Λέω θα το σκότωσα, αλλά το εδώ βαρύ. Και λέω κάτσε να το ξαναφύκω. Το σήκωσα. Όχι το στάφσε, την έχασα. Και το ξανασήκωσα πάνω. Όπα. Και το ξανασήκωσα πάνω και μου το βούτυξε, ανέβηκε πολύ ψηλά. Αλλά βλέπω τα εγκύστρια να βγαίνουν. Τι γίνεται τώρα, ψαρεύεις το αντικάκι? Ναι ρε, την έχω πάνω. Δεν ψαρεύω. Τώρα δεν ξενέρωσα. Δεν καμιά. Είναι καλή. Όχι πολύ μεγάλη, κάνα εξάρι, εφτάρι. Μαλάκα, μόνο με την πραγκαντέλα την έφερα. Μόνο με την πραγκαντέλα φίλε, τα νιώθα τα αγκίστρια που φεύγανε. Τα νιώθα. Ναι, άσε με γιατί δεν έχω γάτζο τώρα. Πού είναι ο γάτζος δεν ξέρω. Στη θεία. Στη θεία. Κάτσε γιατί δεν βρίσκω το γάτζο ρε. Δεν βγάλει. Κάτσε να πάρω τον άλλο. Τον μικρόνε. Πάω τον μικρόνε. Έλα. Εντάξει, δεν είναι και πολύ καλή. Δεν είναι και πολύ καλή. Κάνα πεντάρι, εξάρι, φτάρι. Ναι. Έλα, σ' αφήνω. Ήταν και ο κατσαρός και λέω. Ψαρεύει ο κατσαρός. Ψαρεύει ο κατσαρός ρε. Τίποτα, έλα, σ' αφήνω. Γεια. Ωραία. Ευτυχημένος. Έτσι. Ο παλιός είναι αλλιώς.